Κάθε βράδυ πριν πάτε για ύπνο θα πρέπει να αναρωτιέστε, να ρωτάτε τον εαυτό σας. Τι έκανα σήμερα? Έτρεξα, περπάτησα, κολύμπησα, διάβασα ένα βιβλίο. Και αυτό άσκηση είναι, παιδιά, πνευματική. Ή με τις ώρες καθόμουν και σακλαμάριζα μπροστά σε μια οθόνη κινητού ή στον καφέ κουτσομπόλευα τους συνανθρώπους μου. Δεν λέω θα πιούμε τον καφέ, δεν το εννοώ έτσι. Και θα πρέπει κάθε φορά να αναρωτιέστε. Δούλεψα πολύ. Λίγο ακόμα την επόμενη φορά. Λίγο περισσότερο. Και ένα τελευταίο. Τα βιντεάκια που κάνω κοινοποίησεις δεν είναι εκπαιδευτικού σκοπού, αλλά συναισθηματικού, ιδεολογικού χαρακτήρα. Ένας απλός Ρωμαίος είμαι, παιδιά, που ανακάλυψε το τρέξιμο τα τελευταία χρόνια της ζωής μου και άλλαξε η ζωή μου ριζικά, έτσι. Και υπόψη. Δεν επιζητώ τη δημοτικότητα. Δεν κατεβαίνω για δήμαρχος. Εντάξει. Πάμε γερά, πάμε.